Όλη η οικογένεια παρούσα. Τώρα δυνάμωσε το φως. Αν τρώει και το ριζόγαλο. Δυνάμωσε φως, μουσική, για να έχει υπόκριση. Ναι, να έχουμε... δεν βλέπεις να έχουμε ατμόσφαιρα που λένε. Πώς έχεις ημερομηνίες, 1η Οκτωβρίου του 2011. Ναι, ναι. Άρε, τι πάθανε. Φαίνεται και ζαμάνια έκαναν να τα Δεν μοσμένα. ξέρει τι να κάνει. Όχι, όχι, χαίρομαι, χαίρομαι μου λένε. Γεια σου ρε Τόνι μάγκα στα πατάρε. Ας κάνει τραβάει. Άρα τούλα, εσένα έχω καιρό να σε τραβήξω. Θα σε τραβήξω και εσένα. Έχω καιρό. Τούλα, σε βλέπω στο καθρέφτη. Έτσι βγάλουμε και τη βούλα. Άρε βούλα με τα ωραία σου. 9, 2, 9, 9, 2, 9. 92 και 9. Εκεί, κρεμαστή. Ναι, εκεί, γιατί δεν παίρνετε. Μια κρεμαστή. Την το αρέσει. Ναι. Σαν τη δικιά μου. εκεί. Λέει να πάρει smart TV που έχει ίντερνετ. Τούλα και 14 δεν. Μόνο δεν Αυτές κοίταξα. κάνουνε 1.000 ευρώ. Τούλα, Όχι. έλα σε παρακαλώ. Να σε δούμε αν φας. Και ναι, και έχει και... Δεν ξέρω, μα η δικιά μου, εντάξει, ήταν δυνατότητα. Τι κάνετε τώρα. Βγάλω λίγο την κορτίνα. Εμάς βλέπουν. Α, οι δυο αδελφές μαζί, αντάμα. Το πάω δίπλα. Κάτσε ρε, θα πας δίπλα. Κάτσε λίγο να σε δούμε. Έχει μια από 10 μέρες. Μα τώρα... Καλά τσικάνα λέει να σε δει. Δεν έρχεσαι καθόλου από εδώ. Ξαφνίζεσαι. Με είχες πάρει τηλέφωνο χθες που δεν κυρώθηκε. Ήθελες να πάρει σε πάρει. Πες να λες και δεν σε επιστρέφουν πάλι. Αχ, Τώρα δεν πήρα καταλάβει. Δεν σε πήρα. Πάντως γιατί είχα μία κλίση 30 του μήνα. Είχε συγκοινωνία. Σαν να πείχνεις το μαλάκι. Βάζω τόσο από εδώ. Βάζω τόσο από εδώ. Είναι καλό. Φανίδα πείχνωσε το μαλάκι. Γιατί τα κάνουν φανίδα. Ρίχνωσα, ναι. Ναι. Γιατί τα ζόριζε πριν το τράβημα. Το τράβηγμα τα εξασθενεί. Άστα έτσι για να... Και όχι, Εμείς τα κόψε σε κοντά και δυνάμωσα. Και δυνάμωσα, ναι. Τρώω σε θα το ρίξεις μια λίγο. Φάνια μας το ρίξεις λίγο. πήγαινε. Λοιπόν,